Γεια σας. Αλήθεια, ξέρετε από τι και πώς είναι πραγματικά φτιαγμένα τα λάστιχα του αυτοκινήτου που χρησιμοποιούμε καθημερινά όλοι μας? Βρισκόμαστε στο εργοστάσιο της Kumho Tire. Θα θέλαμε να σας ξεναγήσουμε και να σας πούμε μερικά πράγματα για την εταιρεία Kumho Tire και το εργοστάσιο. Η Kumho Tire ιδρύθηκε το 1960 και σήμερα παράγει πάνω από 20 εκατομμύρια λάστιχα το χρόνο, που σημαίνει 85.000 λάστιχα την ημέρα περίπου. Τα λάστιχα αυτά εξάγονται σε πάνω από 130 χώρες σε όλη τη γη. Η εταιρεία έχει αναγνωριστεί σαν κατασκευάστρια ελαστικών με παγκόσμια εμβέλεια λόγω του μεγέθους της και της σύγχρονης τεχνολογικής της ανάπτυξης. Η Kumho Tire κατασκευάζει λάστιχα υψηλών προδιαγραφών και επιδόσεων έως και σειράς 35 για τα επιβατικά αυτοκίνητα, αλλά και λάστιχα υψηλής πάντα ποιότητας για φορτηγά, λεωφορεία, αγροτικά και χωματουργικά μηχανήματα, ακόμη και σύγχρονα επιβατικά και πολεμικά αεροπλάνα. Καταρχήν ας δούμε τι αντιμετωπίζει ένα λάστιχο κατά τη χρήση του, αλλά και πώς κατασκευάζεται. Όπως όλοι γνωρίζουμε, τα λάστιχα είναι τα σημεία επαφής των αυτοκινήτων με το δρόμο. Μεταφέρουν το βάρος του αυτοκινήτου και ό,τι αυτό μεταφέρει. Είναι αυτά που ξεκινάνε, αλλάζουν κατεύθυνση και σταματάνε το όχημα όταν αυτό πρέπει να γίνει. Απορροφούν σημαντικό μέρος των κραδασμών της κίνησης και μας οδηγούν με ασφάλεια και ταχύτητα στον προορισμό μας. Είναι αυτά που κάνουν την οδήγηση εύκολη, ευχάριστη, ασφαλή και γρήγορη. Τώρα θα δούμε τις βασικές αρχές κατασκευής των ελαστικών. Και πρώτα απ' όλα το πέλμα. Το πέλμα είναι αυτό που βρίσκεται σε συνεχή επαφή με το δρόμο κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχει όσο το δυνατόν καλύτερη επαφή μαζί του, να αποβάλει το νερό μέσα από τα αυλάκια του, η γόμα του να μην γλιστράει, να αντέχει για πολλά χιλιόμετρα τη σκληρή χρήση και τους μικροτραυματισμούς. Δεύτερο σημαντικό τμήμα του ελαστικού είναι τα πλαϊνά του, κοινώς μάγουλα. Αυτά πρέπει να είναι εύκαμπτα και παράλληλα ανθεκτικά. Πρέπει να αντέχουν στα χτυπήματα, ενώ συγχρόνως πρέπει να συνεργάζονται απόλυτα με το πέλμα. Η ώμη είναι το σημείο που ενώνονται τα πλαϊνά με το πέλμα. Αυτοί πρέπει να είναι ενισχυμένοι και σε συνεργασία με τις ζώνες να επαναφέρουν τη φόρμα του ελαστικού μετά από τις παραμορφώσεις της κίνησης. Τρίτο σημαντικό στοιχείο είναι οι ατσάλινες ζώνες μέσα από το πέλμα, οι οποίες υπάρχουν σε όλα τα σύγχρονα λάστιχα και είναι αυτές που κατανέμουν ομοιόμορφα το φορτίο στο σημείο επαφής με το δρόμο. Τέλος, ο σκελετός και τα τακούνια. Ο σκελετός είναι η βάση πάνω στην οποία χτίζεται το λάστιχο. Κατασκευάζεται από ρεγιόν ή πολυέστερ ή ακόμη και από ατσάλινες ίνες για τα μεγάλα λάστιχα. Τα τακούνια είναι τα σημεία επαφής και προσαρμογής όλου του ελαστικού με τη ζάντα. Είναι τα πιο δυνατά τμήματα του ελαστικού. Είναι δύο στεφάνια και από τις δύο πλευρές και κατασκευάζονται από ισχυρό ατσαλόσυρμα. Ας πάμε όμως από την αρχή. Το φυσικό λάστιχο παράγεται από τα γνωστά καουτσουκόδεντρα. Το προϊόν είναι το γνωστό λάτεξ. Η Kumho Tire χρησιμοποιεί αυτό το φυσικό λάστιχο καθώς και συνθετικές ύλες που προέρχονται από υποπροϊόντα του πετρελαίου. Από μείγματα του φυσικού λάστιχου και των συνθετικών υλών από υποπροϊόντα πετρελαίου καταλήγουμε στο ολοκληρωμένο λάστιχο. Όμως, για να γίνει αυτό, ακολουθείται μία ολόκληρη διαδικασία. Ας τη δούμε βήμα προς βήμα. Διαδικασία κατασκευής ελαστικού. Ανάμειξη πρώτων υλών. Τμήματα του ελαστικού. Χτίσιμο του ελαστικού. Ομογενοποίηση, σκλήρυνση. Έλεγχος. Ελαστικό προϊόν. Η μίξη των πρώτων υλών είναι η πρώτη διαδικασία κατά την οποία το λάτεξ αναμειγνύεται με τα διάφορα συνθετικά χημικά για να γίνει η κατάλληλη ελαστική μάζα για τα λάστιχά μας. Ειδικότερα, φυσικό λάστιχο και συνθετικά αναμειγνύονται αυτόματα με μεγάλο αριθμό χημικών συστατικών συμπεριλαμβανομένου του άνθρακα και του θείου. Η ανάμειξη αυτή γίνεται σε δύο στάδια.
Με τον τρόπο αυτό δημιουργούνται οι αναγκαίες συνθέσεις 8 διαφορετικών γωμών που χρειάζονται για την κατασκευή κάθε λάστιχου. Καταρχήν υπάρχουν πολλά στάδια προετοιμασίας του φυσικού λάστιχου για τη μίξη του με τα άλλα συστατικά. Το φυσικό λάστιχο θερμαίνεται για να γίνει πιο εύκολα η όλη διαδικασία και μετά περνάει σε ένα άλλο στάδιο για να μειωθεί η πολλή ελαστικότητά του. Στο πρώτο στάδιο γίνεται η ανάμιξη με τον άνθρακα και πολλά άλλα χημικά συστατικά. Ο άνθρακας, εκτός των άλλων, δίνει στα λάστιχά μας και το γνωστό τελικό μαύρο χρώμα τους. Στο δεύτερο στάδιο παίρνουν το προϊόν του πρώτου σταδίου και του προσθέτουν θείο σαν παράγοντα βουλκανισμού. Έτσι κάπως παράγεται κάθε μία από τις 8 διαφορετικές γόμες που χρειάζονται για να γίνει ένα λάστιχο. Όπως βλέπετε, όλες αυτές οι διαδικασίες γίνονται αυτόματα και ελέγχονται από ένα υπερσύγχρονο σύστημα ηλεκτρονικών υπολογιστών. Τι θα δούμε αμέσως μετά? Ας δούμε πώς δημιουργείται κάθε μέρος του ελαστικού. Μετά το δεύτερο στάδιο μίξης, η γόμα περνάει διάφορα στάδια παραγωγής για να γίνουν τα διάφορα τμήματα του κάθε ελαστικού. Τμήματα του ελαστικού: εξώθηση, κυλινδρισμός, κοπή, δημιουργία πέλματος. Αυτόματα συστήματα υψηλής τεχνολογίας ψύχουν το προϊόν πριν από τη διαδικασία κοπής στα ανάλογα μεγέθη κάθε τμήματος του ελαστικού και με αυτόν τον τρόπο επιτυχάνεται απόλυτος ποιοτικός έλεγχος για καθένα από τα τμήματα αυτά. Χωρίς αυτά τα συστήματα ψήξης, ο έλεγχος ποιότητας θα ήταν δύσκολο να γίνει. Το ψυχρό πλέον υλικό κόβεται αυτόματα στο ανάλογο σωστό μέγεθος. Καλάνδρα. Η καλάνδρα είναι ένα από τα σημαντικότερα μηχανήματα δημιουργίας των ελαστικών. Σε αυτήν, τα γνωστά νήματα παραλληλίζονται και τεντώνονται απόλυτα, ώστε να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις απόλυτης επικάλυψής τους με λάστιχο. Κοπή. Στην ουσία εδώ, κόβονται και συγκολούνται αυτόματα οι διάφορες ζώνες, τις κατάλληλες διαστάσεις με απόλυτη ακρίβεια, ενώ την ίδια στιγμή τα κομμένα άκρα επικαλύπτονται από ειδικό μείγμα, το οποίο προστατεύει τη γόμα του ελαστικού από εσωτερικά τραύματα. Μετά οι ζώνες προωθούνται στα τύμπανα χτισήματος του ελαστικού. Δημιουργία τακουνιών ή καλύτερα σημείων προσαρμογής του ελαστικού στη ζάντα. Εδώ το ατσαλόσυρμα βαφτίζεται και αυτό σε λάστιχο πολλές φορές. Τυλίγεται σε τύμπανο ανάλογα με τη διάμετρο της διάστασής του, της ζάντας δηλαδή, και έτσι πλήρως διαμορφωμένο προωθείται και αυτό προς το τύμπανο χτισήματος. Κάπως έτσι έχουμε περάσει τα στάδια προπαρασκευής γωμών αλλά και των διαφόρων τμήματων του ελαστικού για να αρχίσει πλέον το χτίσιμο του λάστιχου. Σε αυτή τη διαδικασία όλα τα τμήματα από τα οποία αποτελείται το λάστιχο συνδέονται μεταξύ τους για να έχουμε εμείς ένα ενιαίο κομμάτι. Αφήστε με να σας εξηγήσω. Το τύμπανο χτισήματος. Πρώτα μπαίνει αυτόματα η εσωτερική αεροστεγής γόμα, αυτή που κάνει το σύγχρονο λάστιχο tubeless. Μετά ακολουθούν ο σκελετός, οι ατσάλινες ζώνες, τα πλαϊνά τυχώματα, τα τακούνια, σημεία προσαρμογής με τη ζάντα και το πέλμα. Προσέξτε, αυτά όλα κατά τη διάρκεια χτισήματος συμπιέζονται συνεχώς με ειδικά ράουλα για να αποφύγουμε έτσι την ύπαρξη φυσαλίδων αέρα
μεταξύ των διαφόρων στρώσεων. Το χτίσιμο τελείωσε. Τώρα έχουμε ένα άκομψο αλλά ολοκληρωμένο λάστιχο. Ας δούμε παρακάτω. Βουλκανισμός σημαίνει ομογενοποίηση και θα πει ότι το άκομψο και άγουρο ως τώρα λάστιχο με μεγάλη θερμοκρασία και πίεση μέσα στο καλούπι της πρέσας παίρνει το τελικό σχήμα του, τις χαράξεις του πέλματος και των πλαϊνών, ακόμη και τα ουσιαστικά αναγνωριστικά του στοιχεία όπως κατασκευαστή, διαστάσεις, δείκτες φορτίου και ταχύτητας, ημερομηνίες κατασκευής κλπ. Ταυτόχρονα το άγουρο λάστιχο ψήνεται και σκληραίνει, ανάλογα με τις προδιαγραφές του. Για παράδειγμα, ένα λάστιχο φορτηγού ψήνεται επί 50 λεπτά, ενώ ένα λάστιχο επιβατικού 12 έως 13 λεπτά. Παρακάτω. Το έτοιμο αλλά ακόμη καυτό λάστιχο προσαρμόζεται σε ειδικά μηχανήματα που σκώνεται για συγκεκριμένο χρόνο, ενώ ταυτόχρονα ψύχεται για να μην χάσει τη φόρμα του, πάντα αυτόματα. Αμέσως μετά αρχίζουν οι διάφορες φάσεις των τελικών ελέγχων του προϊόντος. Εδώ γίνεται λεπτομερής έλεγχος των ορίων ζυγοστάθμισης από μηχανήματα ακριβίας, καθώς και ο αυστηρότατος έλεγχος της κυκλικότητας του λάστιχου. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Μετά, με συνεχή ακτινοσκόπηση, τα λάστιχα ελέγχονται εξονυχιστικά ένα προς ένα, για τυχόν ατέλειες μέσα τους. Τέλος, κάθε λάστιχο ελέγχεται οπτικά 2 φορές, εσωτερικά και εξωτερικά για τυχόν ατέλειες, υποχρεωτικά. Ο τελικός υπεύθυνος ελεγκτής τσεκάρει τα σχεδόν απόλυτα ελεγμένα λάστιχα. Τώρα πλέον, τα προϊόντα Kumho κατευθύνονται και εδώ αυτόματα, βάσει προγραμμάτων κομπιούτερ, στις αυτόματες αποθήκες, που χωράνε 1.200.000 λάστιχα επιβατικών. Εδώ θα μείνουν κατά μέσο όρο 13 μέρες, μέχρι να πάρουν το δρόμο προς εσάς. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πώς σας φαίνεται? Δεν ξέρω αν υπάρχει κανείς ανάμεσά σας που γνώριζε πόσο περίπλοκο είναι ένα λάστιχο. Μάλιστα, αρχικά δεν γνώριζα ούτε κι εγώ, που αφανώς σας έκανα αυτή την ξενάγηση. Πίστευα απλώς ότι τα λάστιχα βγαίνουν από ένα φούρνο, όπως το ψωμί. Όλα αυτά τα μηχανήματα, όλες αυτές οι διαδικασίες, όλη αυτή η ενέργεια ξαφνιάζει τους περισσότερους για το τι συμβαίνει πράγματι μέσα σε ένα λάστιχο. Πόσοι γνωρίζουν ότι μεταλλικά μέρη βρίσκονται μέσα στο λάστιχο? Πώς είναι δυνατόν να κατασκευάσει κανείς ένα λάστιχο που να είναι ασφαλές και οικονομικό? Αυτή η ερώτηση δίνει κίνητρο σε όλους τους εργαζόμενους στην Kumho, που συνεχώς ψάχνουν για να υλοποιήσουν τις νέες ιδέες που σηματοδοτούν τη διαφορά. Όλοι οι εργαζόμενοι στην Kumho, από τη μονάδα παραγωγής με τις διάφορες φάσεις σχεδιασμού, στην έρευνα και ανάπτυξη, είναι άνθρωποι με ανησυχίες και εργάζονται με πραγματικό πάθος για να κατασκευάσουν τα καλύτερα λάστιχα του κόσμου. Η Kumho Tiles σκέφτεται πάντα την ασφάλειά σας. Άλλωστε, αυτό λέει και το διαφημιστικό μας λόγκαν. Kumho, με ευθύνη για τον άνθρωπο. Ευχαριστούμε. Kumho, μια εταιρεία που μεγαλώνει συνεχώς. Το τελευταίο μισό του αιώνα μας που τελειώνει, η Kumho υπήρξε στενή φίλη των πελατών της. Τώρα είναι έτοιμη να ξεκινήσει το μεγάλο ταξίδι του αιώνα που έρχεται. Δεν σκοπεύει να ικανοποιήσει τις απαιτήσεις μεγάλων παγκοσμίως εταιριών, αλλά να εκπληρώνει τις προσδοκίες των φίλων πελατών της ανά τον κόσμο. Kumho, μια εταιρεία ή καλύτερα ένα γκρουπ εταιριών που προσθέτουν αξία στα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που προσφέρουν. Kumho, μια εταιρεία που προοδεύει μέσα από την αγάπη και το σεβασμό των εργαζομένων της. Kumho, μια εταιρεία που θαυμάζουν οι ανταγωνιστές της. Να γιατί. 1. Asiana, αεροπορική εταιρεία της Kumho.
με υπερσύγχρονα αεροπλάνα και εκπληκτική εξυπηρέτηση για ασφαλείς και γεμάτες ευχαρίστηση πτήσεις. 2. Kumo Express, μεταφορική εταιρεία που οι υπηρεσίες της φτάνουν σε όλες τις γωνιές της γης. 3. Kumo Tires. Είδατε ήδη τι σημαίνει Kumo Tire. Δουλεύουμε συνεχώς για βελτίωση των προϊόντων μας και για να γίνουμε μία από τις ηγετικές εταιρείες ελαστικών σε όλη τη γη. 4. Kumo Χημικά Πετρελαϊκά. Μια τεράστια βιομηχανία που παράγει χημικά προϊόντα και προηγμένα τεχνολογικά υλικά. Επίσης, με μεγάλη δραστηριότητα στους βιοχημικούς τομείς. 5. Kumo Κατασκευές. Με πείρα 30 χρόνων, κατασκευάζει κατοικίες υψηλής ποιότητας για να απολαμβάνουν οι άνθρωποι του σήμερα, αλλά και του επόμενου αιώνα, ποιότητα ζωής, άνεση και ευτυχία. 6. Kumo Τηλεπικοινωνίες. Βασισμένη στην πείρα και την τεχνολογία των αεροπορικών τηλεπικοινωνιών, είναι έτοιμη να ηγηθεί στη νέα εποχή των επικοινωνιών του ερχόμενου αιώνα μέσω του ίντερνετ και των επικοινωνιακών δορυφόρων. 7. Kumo Ασφάλειες. Οδηγός μας η σπουδαιότητα αυτού καθεαυτού κάθε ανθρώπου, αλλά και η ευημερία του. Με ευαισθησία στους πολιτισμούς των λαών, με άψογη διαχείριση των οικονομικών για την κοινή ωφέλεια, επικεντρώνουμε το ενδιαφέρον μας στην εκπλήρωση των κοινωνικών μας ευθυνών. 8. Kumo Κορέας. Kumo Κόσμο. Επέκταση δραστηριοτήτων του Kumo Group Κορέας στην Κίνα, στην Ινδία, το Βιετνάμ, αλλά και τη Βραζιλία και Αμερική. Τα κέντρα έρευνας και τεχνολογίας της Kumo στο Οχάιο των Ηνωμένων Πολιτειών και την Ευρώπη λειτουργούν σαν θεμέλιοι λίθοι των προσπαθειών εγκαθίδρυσης της Kumo Κόσμος. Ο 21ος αιώνας φθάνει και υπόσχεται επαναστατικές αλλαγές. Η Kumo είναι έτοιμη να τις υποδεχτεί, αλλά και να πρωτοστατήσει σε αυτές. Σκοπός μας είναι να γίνουμε μία από τις 100 πρώτες εταιρείες σε όλη τη γη. Στόχος μας είναι η ικανοποίηση των ανθρώπων που έτσι κι αλλιώς έρχονται σε επαφή μαζί μας μέσω προϊόντων ή υπηρεσιών. Θέλουμε να συμβάλλουμε στη δημιουργία ενός κόσμου καλύτερου με πιο ευτυχισμένους ανθρώπους. Ευχαριστούμε.